πάλι την καλωσορίζουμε και το θέμα της επίσης είναι οι κοινές λοιμώξεις της κοινότητος με έμφαση στις λοιμώξεις του κατώτερου αναπνευστικού. Παρακαλώ. Πράγματι είμαστε συντηρητές και χαίρομαι που σας βλέπω από αυτή τη θέση και να πω ότι κάθε φορά που επισκέπτομαι τη Κύπρο το κάνω με ιδιαίτερη χαρά γιατί όπως όλοι μας άλλωστε την αγαπάμε πάρα πολύ. Και τώρα προχωρούμε βέβαια σε ένα κομμάτι... Είναι αμοιβαία τα αισθήματα. Δεν αμφιβάλλω γι' αυτό. Προχωρούμε σε μια νόσο που μπορεί να μην είναι τόσο συχνή όπως η λοιμώξη του ανωτέρου αναπνευστικού που γίνεται και η μεγάλη υπερκατανάλωση των αντιβιωτικών, αλλά θα πω και θα συμφωνήσει η κυρία Γιαμαρέλου και όσοι ασχολούνται με τις λοιμώξεις ότι η πνευμονία είναι μια ιδιαίτερη ανησυχητική αρρώστια που αν γίνουν λάθη προφανώς μπορεί να έχουν επιπτώσεις ακόμη και στον άρρωστο. Και εδώ να ξεκινήσουμε με το γνωστό μας πνευμονιόκοκο. Ήδη ο πνευμονιόκοκος είναι το πρώτο αίτιο εξονοσοκομιακής πνευμονίας και μετά έρχονται τα μυκοπλάσματα και μια πληθώρα μικροβίων και στο τέλος και οι ιώσεις που αυτές αυξάνουν σε περιόδους επιδημιών. Και όπως ακούσατε πολύ ωραία και πολύ γλαφυρά από την κυρία Γιαμαρέλου, ο πνευμονιόκοκος είναι το μικρόβιο εκείνο που θα στείλει το μεγαλύτερο ποσοστό αρρώστων με εξονοσοκομιακή πνευμονία, γιατί αυτό μιλάμε, είναι η πνευμονία που την παθαίνει ο άρρωστος στο σπίτι του, στην κοινότητα δηλαδή, και έρχεται στα εξωτερικά ιατρεία ή μέσα στο νοσοκομείο για την πνευμονία του. Το μικρόβιο λοιπόν που θα τον στείλει με κριτήρια πλέον μέσα στο νοσοκομείο, το πρώτο μικρόβιο είναι ο πνευμονιόκοκος και μετά όλα τα άλλα. Και να ξεκινήσουμε με ένα σύντομο ιστορικό. Έχετε εδώ έναν άνδρα ηλικίας 47 ετών, με στεφανιαία νόσο, γιατί ήταν βαρύς καπνιστής για μια σειρά ετών. Και έρχεται στα εξωτερικά ιατρεία με τι άλλο, με ψηλό πυρετό, ρίγος, βήχα, δύσπνοια, θωρακικό άλγος, εδώ και 48 ώρες. Γίνεται η κλινική εξέταση όσο οφείλουμε βέβαια και τι διαπιστώνουμε, μη μουσικούς ρόμφους στο δεξιό άνω και αριστερό κάτω λογό. Και το ερώτημα είναι, πιστεύουμε ότι μπορεί να έχει λογό η πνευμονία? Μπορεί να έχει μια φυσιολογική ακτινογραφία θώρακος, μπορεί να έχει αμφωτεροπλεύρους διηθήματα, μπορεί να έχει πεζοποντική συλλογή ή να είναι δικτυοζώτης αλλοιώσεις άμφο. Είναι οξύ το περιστατικό και βέβαια αυτό θέλει να δώσει έμφαση για να πούμε ότι η εξονοσοκομιακή πνευμονία, ακόμη και η πνευμονιοκοκική, δεν είναι υποχρεωτικό να κάνει λογόδη εικόνα. Αυτός ο άρρωστος είχε δύο αιστείες ακροαστικές και δεν αποκλείεται λοιπόν αμφωτεροπλεύρος να έχει διηθήματα. Και είναι αρκετά συχνό. Και ερχόμαστε τώρα σε ένα πολύ στοιχειώδη έλεγχο που μπορεί να γίνει οπουδήποτε, πάρα πολύ απλός. Το βλέπουμε λοιπόν τον άρρωστο και διαπιστώνουμε γίνεται ένας έλεγχος στο εξωτερικό ιατρείο και έχει ουρία 50 mg/100, έχει κρεατινίνη 1, 14.500 λεπτά με πολυμορφοπυρηνικό τύπο, έχει ένα χωρισμό της αιμοσφαιρίνης αρκετά χαμηλό, αρτηριακή πίεση οριακή είναι 90, είναι 47 ετών ο άρρωστος και με 31 αναπνοές το λεπτό. Άρα ουρία 50, αρκετά λευκά, πεσμένο χωρισμό και πεσμένη και οριακή πίεση. Και τίθεται το ερώτημα, αυτός ο άρρωστος πρέπει να μπει στο νοσοκομείο, ναι ή όχι? Ή μπορεί να παραμείνει για λίγες ώρες μέσα στη βραχία νοσηλεία και από εκεί και πέρα, εάν σταθεροποιηθεί και καλυτερεύσει να σταλεί σπίτι του, εφόσον υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ξέρω ότι οι περισσότεροι θα πείτε ναι, και ίσως να συμφωνήσω και εγώ, αλλά πλέον επειδή πρέπει να περιορίζουμε κατά το δυνατόν την είσοδο στο νοσοκομείο, γιατί είναι και μια οδυνηρή, θα έλεγα, εμπειρία, και δεν χρειάζονται όλοι οι άνθρωποι να μπαίνουν στο νοσοκομείο, ακόμη και με την πνευμονία τους, υπάρχουν σήμερα τα λεγόμενα κριτήρια. Και αυτά υπάρχουν πολλά συστήματα που μετράνε, σκορ συστήματα, αλλά αυτό θεωρείται, το KERB 65, θεωρείται το πιο απλό και είναι και πολύ κοντά στην αλήθεια. Έχει και καλή ευαισθησία και αρκετά καλή ειδικότητα. Το ένα λοιπόν είναι να έχει σύγχυση και να πούμε ότι στους μεγάλους ανθρώπους εδώ μετράει και η αλλαγή του συνειδησιακού επίπεδου. Ουρία 40 mg και πάνω NaDH, ο άρρωστος μας είχε 50, 30 αναπνοές και πάνω, ο άρρωστος μας είχε παραπάνω από 30, 31, και να έχει πίεση 90 η συστολική ή 60 η διαστολική και να είναι και παραπάνω 65 ετών. Κάθε παράμετρος είναι και ένας πόντος. Και λέμε τώρα 0 έως 1, χαμηλή θνητότης, ο άρρωστος μας μπορεί να μείνει στο νοσοκομείο. Ο δικός μας άρρωστος είχε ψηλή ουρία, πολλές αναπνοές και οριακή πίεση. Θα έλεγα ότι εμπίπτει πια εδώ.
Εάν έχει 2 κριτήρια από αυτά, αυξάνει η θνητότητα στο 9%, δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητο, όμως αν έχουμε τη δυνατότητα να το παρακολουθήσουμε 24 ώρες, που αναμένεται να είναι και το χρονικό διάστημα της σταθεροποίησεως, το κάνουμε, ιδάλλως θα τον βάλουμε στο νοσοκομείο και αυτόν και τον βγάζουμε την επομένη και την μεθεπομένη. 3 και πάνω, ασυζητητή, θέλει νοσοκομιακή νοσηλεία και πιθανότατα αυτός ο άρρωστος να είναι και υποψήφιος να νοσηλευτεί και σε μονάδα εντατικής θεραπείας. Εκεί που υστερεί λίγο από το KERB 65, είναι στις μεγάλες ηλικίες που πέφτει λιγάκι η ευαισθησία του. Μην ξεχνάμε, και είναι λάθος να το ξεχνάμε, στους μεγάλους ανθρώπους να περιμένετε τυπική εικόνα. Δεν κάνουν ούτε 39 πυρετό, ούτε ρίγος, ούτε τίποτα. Βασικό στην τρίτη ηλικία είναι η αλλαγή του συνειδησιακού επίπεδου. Πραγματικά νομίζω ότι σε αυτό πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία και αν τους βλέπετε να έχουν πολλές και επιπόλαιες αναπνέες. Έχουν δηλαδή ταχύπνοια. Δεν θα σας παραπονηθούν για τίποτα τις περισσότερες φορές αυτοί οι άνθρωποι. Και λέμε τώρα, ποιες μικροβιολογικές εξετάσεις πρέπει να γίνουν πολύ γρήγορα προκειμένου να αρχίσουμε τη μικροβιακή αγωγή. Να κάνουμε μια γκραντ πρόση και να στείλουμε και την καλλιέργεια για κοινά μικρόβια. Να στείλουμε καλλιέργειες αίματος, να στείλουμε αντιγόνο πνευμονιοκόκκου και λετζιονέλας που γίνονται και πολύ γρήγορα. Αυτά σε 20 λεπτά, μισή ώρα το πολύ έχετε την απάντηση. Να κάνουμε ορολογικές εξετάσεις. Η πέμπτη επιλογή σας είναι το 1, το 2 και το 3, αυτά τα 3 πρώτα, ή όλα τα ανατέρα. Ξέρω ότι πολλοί θα θέλατε να τα στείλετε όλα. Αλλά δεν έχει το νόημα αυτό η ερώτηση. Οι ορολογικές εξετάσεις, αν βγάλετε τον επιδημιολογικό χαρακτήρα που έχουν, θα θέλετε μετά από 15 μέρες να ξαναστείλετε δείγματα για να δείτε αν έχουν αυξηθεί οι τίτλοι. Αν μπορείτε να το κάνετε. Ο άρρωστος θα έχει πάει καλά, θα έχει πάει σπίτι του, ιδάλλως θα έχει πάει κάπου αλλού. Άρα δεν είναι επίγουσες εξετάσεις. Θα έλεγα όμως οι 3 πρώτες είναι εξετάσεις που μπορεί πριν αρχίσετε την αντιμικροβιακή σας αγωγή να το κάνετε, και θα εμείνω λιγάκι στο αντιγόνο πνευμονιοκόκκου στα ούρα, που στους μεγάλους, όχι στα παιδιά, εκεί αλλάζει λιγάκι, έχει αρκετά καλή ευαισθησία, αρκετά καλή ειδικότητα, δεν επηρεάζεται και με τις πρώτες δόσεις του αντιβιωτικού και σε ένα 20 λεπτό έχετε μια απάντηση που αν έχει και την κλινική εικόνα και την ακτινολογική πνευμονία, ο άρρωστος πιθανότατα έχετε και την αιτιολογική διάγνωση. Το ίδιο και με τη λετζιονέλα. Η λετζιονέλα είναι πολύ πιο σπάνιο αίτιο. Είπαμε το πρώτο αίτιο είναι ο πνευμονιόκοκκος, άρα αυτός δεν βγαίνει από το μυαλό μας. Και υπάρχει μια άλλη ερώτηση. Ωραία, θα μας δείξει η ακτινογραφία θώρακος ότι ο άρρωστος έχει πνευμονία. Μπορούμε να πούμε από το τι ακτινολογική εικόνα, αν είναι πνευμονιοκοκκική, αν είναι λετζιονέλα, αν είναι σταφυλοκοκκική, αν είναι μόφυλος influenza ή όχι. Υπάρχει παθογνωμονική κλινική ακτινολογική εικόνα και κλινική εικόνα ανάλογα με το τι έχει ο άρρωστος. Να πάμε λοιπόν πρώτα στα κλινικά και βλέπετε εδώ πέρα ότι για τα περισσότερα κλινικά ευρήματα οι διαφορές είναι μη στατιστικώς σημαντικές, εκτός από την πλευροδυνία που είναι στα κοινά μικρόβια που είναι ο πνευμονιόκοκκος. Για τα υπόλοιπα θα λέγαμε δεν υπάρχει αξιόλογα ευρήματα κλινικά που να μας διαφοροποιούν αιτιολογικά τι μικρόβιο έχουμε. Προς επιβεβαίωση και αυτών, νομίζω ότι αν βγάλουμε την πλευρητική τριβή, τίποτα